Δεχόμαστε ακροάσεις από υποψήφιους τραγουδιστές και τραγουδίστριες. Παρακαλούμε πάρα πολύ, όποιος κύριος ή κυρία επιθυμεί, ας έρθει να τραγουδήσει. Εγώ. Εγώ είμαι που είπατε αυτό που να κάνω και μπορώ να ανταποκριθώ που έχω και μελετήσει και έχω και ο ίδιος ασκηθεί σε ζητήματα που θα εξεταστώ που είμαι εγώ. Πώς λέγεστε, κύριε? Τι σημασία έχει πώς λέγομαι, κύριε? Πώς λέγεστε, κύριε? Το όνομά σας μας λέτε? Με συγχωρείτε, κύριε, εξετάστε με πρώτα και αν δείτε ότι τηρώ τις προϋποθέσεις για να προσληφθώ, τότε να ξέρετε με ποιον έχετε να προσληφθώ. Όχι, όχι, πώς λέγεστε, κύριε? Συγγνώμη, κύριε μου, πολύ άγριος είστε. Όχι, δεν είμαι άγριος. Πώς λέγεστε, το όνομά σας μας? Γιατί, κύριε, να σας πω το όνομα, για να ξέρετε αν δεν με προσλάβετε ποιος είναι ο πατυχημένος. Δεν πρέπει να ξέρουμε με ποιον κύριο μιλάμε? Κυρία μου, ακούτε με. Σας και αν ακούω. δείτε ότι κάνω, να πω όνομα. Όχι, το όνομά σας μας λέτε. Πρέπει να ξέρουμε. Παρακαλώ, πώς λέγεστε, κύριε? Κυρία μου. Πώς λέγεστε, κύριε? Μη φωνάτε εμένα, κύριε. Πώς λέγεστε, κύριε, σας Μη παρακαλώ? φωνάτε εμένα. Πώς λέγεστε, το όνομά σας μας Μη λέτε? φωνάετε. Πώς λέγεστε, κύριε, το όνομά σας? Αν δεν πω. Δεν μπορεί να μην πείτε, θα πείτε. Θέλουμε να ξέρουμε με ποιον κύριο μιλούμε. Παρακαλώ πολύ, το όνομά σας. Ωραία. Βρασιδόκοστας. Πώς? Το είδατε, κύριε? Πώς λέγεστε? Βρασιδόκοστας. Πώς σας φωνάζουν, κύριε? Πώς σας φωνάζουν? Έλα, Βρασιδόκοστα. Και εγώ έλω. Έλωμαι, που είναι ο άλλος εκεί. Ελάω, που είναι ο άλλος εκεί και ελιμένη με. Ωραία. Μπορείτε να μας κάνετε τραγουδιστές? Εσείς πώς λέγεστε? Δεν έχει σημασία. Δεν έχει σημασία εσάς, Εμένα έχει σημασία. Εμένα έχει, εσάς δεν έχει Σας σημασία. παρακαλώ πάρα πολύ. Θα πείτε πώς λέγεστε για να ξέρουμε που μιλάμε. Κύριε, δεν έχει σημασία. Είμαστε ανθρώποι. Κύριε, Είμαστε ίδιοι ανθρώποι. Κύριε, εμένα με φωνάζουν με σφύριγμα. Καταλάβατε? Πώς σας φωνάζουνε? Με σφύριγμα. Και ακούτε? Και ακούω, ναι. Με σφύριγμα. Δεν εννοούσα αυτό, κύριε. Ναι, αλλά ακούσατε. Μπορείτε να μας κάνετε τραγουδιστές? Μπορείτε? Αυτό είναι το αντικείμενο που πριν είπα ότι ήρθα για να ακούσετε να πω. Πολύ ωραία. Μπορείτε να μας κάνετε Βοσκόπουλο? Θέλετε μόνο του ή με την Κερέκου παρέα? Μόνο του. Μόνο του. Αγωνία με λαχτάρα μας σε νοιάζομαι. Αγωνία δυστυχώς μας σε μοιράζομαι. Αγωνία με λογατετόδε μας σε νοιάζομαι. Αγωνία δε σε τυχώς μας σε μοιράζομαι. Φάνηκε, κύριε? Βεβαίως φάνηκε. Φάνηκε η ερμηνευτικότητα. Βεβαίως. Η αυτή που έχω. Βεβαίως, φάνηκαν όλα. Δεν μου λέτε κάτι. Μπορείτε να μας κάνετε ταλάρα? Ταλάρα μπορούμε να σας κάνουμε, αλλά δεν θα σας κάνουμε γιατί άμα σας κάνουμε θα μας κάνει μήνυση. Καταλάβατε? Μάλιστα. Κορκολί? Τραγουδιστές κάνουμε, κύριε. Μάλιστα. Σάκη Ρουβά μπορείτε να μας κάνετε? Αντιστασιακούς δεν κάνουμε, κύριε. Μάλιστα. Έναν με κοντό μαλλί καινούριο, δεν θυμάμαι το όνομά του τώρα. Δεν κατάλαβα. Έναν νεαρό με κοντό μαλλί. Πρωτοψάλτη. Ναι, πολύ καλά. Πάρα πολύ θαυμάζω. Μάλιστα. Αλλά δεν μπορώ να την κάνω γιατί είναι ιδιαίτερη. Μάλιστα. Είναι φοβερή. Δηλαδή έχει και... Δεν μου λέτε, κύριε, λαϊκούς τραγουδιστές μπορείτε να κάνετε? Repeat, please. Λαϊκούς τραγουδιστές μπορείτε να κάνετε? Λαϊκούς τραγουδιστές είναι το κατεξοχήν μου αυτό. Και μες στην πόλη μου. Και στην εξοχή μου και στην πόλη μου μέσα. Μάλιστα. Ναι. Μπορείτε να μας κάνετε Καζατζίδη? Θέλετε μόνο του ή με τον Νικολόπουλο παρέα? Όχι, όχι, μόνο του. Μόνο του. Υπάρχω κι όσο υπάρχεις θα υπάρχω σε κλάδα της ζωής μου θα έχω μάνα. Μανούλα μου. Φάνηκε, κύριε? Βεβαίως, βεβαίως. Η φωνάρα φάνηκε. Βεβαίως, βεβαίως. Και το κλαψομούνιασμα. Όλα, όλα. Όλα, ναι, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Δεν μου λέτε, κύριε, μπορείτε να κάνετε Μάρκο Βαμβακάρη? Πού το θυμηθήκατε, κύριε? Το θυμήθηκα, τι να κάνουμε. Είστε αριθμομνήμων, Μάλιστα. Μπράβο. Θα το κάνω όμως. Ωραία. Τα ματοκλάδα σου λαμπούνε, σαν τα λουλούδα του καμπούνε. Σαν τα λουλούδα του καμπούνε, το ματοκλάδα σου λαμπούνε.
Φάνηκε, κύριε. Βεβαίως, βεβαίως. Βεβαίως. Μπορείτε να μας κάνετε αντίπα. Μπορώ, αλλά δεν φοράω καπαρτίνα, κύριε. Να πιάσει καμιά καταιγίδα. Μήπως μπορείτε να μας κάνετε Στράτο Διονυσίου. Στράτο Διονυσίου. Μάλιστα. Τώρα. Τώρα. Ναι. Ναι. Τώρα. Τώρα. Τώρα.